Καλή σας ημέρα, καλή πρωία. Λοιπόν, σήμερα θα πούμε για ένα άλλο θέμα. Λένε γιατί τα κόμματα, τα σύγχρονα, δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν μια τόσο άχρηστη κυβέρνηση, που αν και είναι προφανές ότι δεν κάνει τίποτα σωστό, παρόλα αυτά κανένα κόμμα δεν μπορεί να ανέβει και να ασκήσει αντιπολίτευση. Θα πούμε λοιπόν την απάντησή μας. Η απάντησή μας είναι ότι τα σύγχρονα κόμματα είναι όλα αρβανοπουστιάτικα. Θα πούμε ένα παράδειγμα αυτού του κλασικού αρβανοπουστιάτικου κόμματος που κυκλοφορεί στις μέρες μας και λέγεται Ελληνική Λύση. Πήραμε λοιπόν ως κοινότητα πρόσφατα ένα τηλεφώνημα για να συζητήσουμε και του ζητήσαμε να συζητήσουμε τέλος πάντων κάποια θέματα. 5 θέματα τα οποία είναι βασικά και καίνε την κοινωνία μας. Για λόγους οικονομίας χρόνου δεν θα χρειαστεί να τα πούμε. Αυτοί λοιπόν τι κάνανε, κάνανε το εξής αρβανοπουστιάτικο. Μας παίρνουν τηλέφωνο να μας συζητήσουν για ένα μόνο θέμα. Λες και τους είχαμε στείλει email με 5 θέματα και εκείνοι θέλανε να πάρουν την ψήφο μας με ένα μόνο θέμα, αν είστε στο Θεό σας. Πώς λοιπόν ρε φίλε να κάνεις κόμμα και να κάνεις αντιπολίτευση, με αρβανοπουστιάτικα δεν παίρνεις ψήφους, ψόφο θα πάρεις. Λοιπόν άντε γι' αυτό σας λέμε, παιδιά τίποτα, μαυρίστε τους. Δώστε την ψήφο σας οπουδήποτε αλλού, εκτός από τέτοια ξεφτυλισμένα αρβανοπουστιάτικα κόμματα. Να τα ψηφίσουν οι αρβανόπουστες. Να βγάλουν, άμα δεν τους αρέσει, η πολιτική, τα οπίστια τους και να πάνε στη Συγκρού. Να τα δείξουν, να κάνουν ό,τι κάνουν εκεί πέρα αυτές οι εκδιδόμενες. Μόνο έτσι ξέρουν. Αυτή είναι η τέχνη τους. Παλιά τους τέχνη κόσκινο. Πολιτική δεν ξέρουν. Αυτό έχω να πω, φίλες φίλοι. Καλό κουράγιο, καλή λευτεριά.